ξέρω και πώς να αρχίσω τώρα. Από την αρχή. Τα παιδιά χρειάζεται να ξέρουν ότι υπάρχει ένα σπίτι. Είσαι εγωίστρια, ρε πούστη, είσαι εγωίστρια. Είσαι εγωίστρια, θες να γίνεται το δικό σου, κατάλαβες. Μπορεί να θέλεις, αλλά επειδή το είπα εγώ, θα πεις όχι. Έχεις ξεχάσει πώς ήμασταν. Το απλουστεύεις. Όχι, έχεις ξεχάσει πώς ήμασταν. Δεν ξέρω τι έχεις κάνει, έχεις κάνει delete. Με κρίνεις με βάση κάτι που ήταν ένα τελείως άλλο πράγμα. Ζεις σε κάποιο παράλληλο σύμπαν. Ζεις σε κάποιο άλλο δικό σου κόσμο. Συγγνώμη για πριν. Συγγνώμη. Πες μου, τα ξαναφτιάξαμε. Θα αφήσεις σαν ένας άνθρωπος. Μα το ζητάω, σε παρακαλώ, αλήθεια σου λέω. Δεν αρχίζει καλά το πράγμα. Δεν πειράζει. Μπορεί να τελειώσει καλά.